Λοιπόν, είμαστε στο ΣΕΦ, δίπλα μας η Αντιγόνη Τρισβιώτη. Πριν από λίγο νικήτρια στα 3.000 μέτρα βάδι με πανελληνίο ρεκόρ. Έτσι, ποια είναι τα πρώτα συναισθήματα μετά την κούρσα? Τα συναισθήματά μου είναι ανάμεικτα. Είμαι λίγο κουρασμένη, ίσως και γι' αυτό δεν πήγε όπως θα ήθελα. Είμαι ευχαριστημένη. Έχω έρθει από ένα πολύ μεγάλο πανελληνίο ρεκόρ την προηγούμενη εβδομάδα στην Αυστραλία. Είμαι λίγο άϊπνη από το ταξίδι, μόλις έχω 2 μέρες εδώ. Ο λόγος που μπήκα στον αγώνα σήμερα είναι για να στηρίξω το πανελληνίο πρωτάθλημα. Θέλουμε να δούμε τα γήπεδά μας γεμάτα, να στηρίξουμε τους αθλητές μας και να έχουν τα νέα παιδιά πρότυπα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που έρθει εδώ, σίγουρα πάρα πολύ χαρούμενη που έκανα ένα νέο πανελληνίο ρεκόρ και μου δίνει και εμένα ένα κίνητρο για να μπορώ να βελτιώνομαι και να προσπαθώ ακόμη περισσότερο. Είπατε λίγες ημέρες μετά από ένα πανελλήνιο ρεκόρ και λίγες μέρες μετά από μια Ολυμπιακή πρόκληση. Ναι. Δεν ξέρω ποιο με έχει ικανοποιήσει πιο πολύ. Ήταν ένα πανελλήνιο ρεκόρ που κρατούσε πάρα πολλά χρόνια. Το είχα στο μυαλό μου, πίστευα ότι δεν μπορούσα ποτέ να το κάνω. Για μένα ήταν πιο σημαντικό μάλλον, γιατί η Ολυμπιακή πρόκληση θα ερχόταν σιγά-σιγά. Είχα το περιθώριο. Το να τρέξω γρήγορα δεν ξέρω πόσο πολύ περιθώριο είχα. Και τώρα που μπορώ και τρέχω τόσο γρήγορα, που βαδίζω τόσο γρήγορα, αισθάνομαι ότι μπορώ να πετύχω πάρα πολλά πράγματα. Και κορυφαία Ελληνίδα αθλήτρια. Ποια? Ναι, είναι και άλλοι κορυφαίοι, έρχονται σιγά-σιγά και άλλοι από πίσω. Είμαι χαρούμενη που μπορώ έστω μία φορά να ζήσω την εμπειρία του κορυφαίου αθλητή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό οι κόποι μας να φαίνονται, να ανταμείβονται, ο κόσμος να μας στηρίζει και να μας βγάζει κορυφαίους. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί δεν ξέρω αν θα το ξαναζήσω και είναι πάρα πολύ όμορφο συνέστημα. Θέλω να μας πείτε λίγο και τώρα έτσι για τον κόσμο, τα συναισθήματα, έτσι όπως βλέπετε το κλειστό του ΣΕΦ. Θέλω να το δω γεμάτο. Αυτό. Είναι κρίμα να υπάρχουν τέτοιοι αθλητές, τέτοια ταλέντα. Πρότυπα για τα νέα παιδιά, για τα μικρά παιδιά, για τους νέους αθλητές, για τους νέους Ολυμπιονίκες. Και το γήπεδό μας να μην είναι γεμάτο. Θα ήθελα να το βλέπω γεμάτο και όπως είπα, είναι και ο λόγος που είμαι εδώ. Και στήριξα το θεσμό του κλειστού στίβου, παρότι δεν είναι από τα αγαπημένα μου έτσι, να βαδίζω σε τέτοια πίστα. Βρέθηκα εδώ για να δείξω ότι πρέπει να στηρίξει ο κόσμος τον κλειστό στίβο. Ο στίβος πάντως ακούγεται με πολλές επιτυχίες. Ναι, υπάρχουν ταλέντα. Πρέπει να μας στηρίξει ο κόσμος για να παίρνουμε δύναμη, να μπορούμε να αγωνιζόμαστε και να έχει ακόμη περισσότερη στήριξη για κόσμο και να ακούγεται ακόμη πιο πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.